Λοιπόν, θα σας πάω σε ένα καταπληκτικό νέο χώρο. Καθώς ανεβαίνουμε για πορταριά, αν το ταξίδι μας γίνεται βράδυ, θα δούμε ένα νέο κτίριο, λουσμένο στο φως, που θα κεντρήσει την προσοχή μας. Τώρα θα το γνωρίσετε όχι μόνο εξωτερικά, αλλά και εσωτερικά. Χθες έγιναν τα εγγένεια του νέου ξενοδοχείου 3 αστέρων Στεβάλια, που έχει και υπέροχα σπα και πολλές παροχές, με junior και μεγάλες σουίτες. Η Άρτεμις Καλαμογιώργου πήγε εκεί και μας έχει το ρεπορτάζ. Το Στεβάλια Hotel and Spa αποτελεί το νέο στολίδι του Πηλίου επίτευγμα της εταιρείας εκμετάλλευσης ξενοδοχείων Άννα Σουλακίδου και ΣΥΑ ΟΜΕ. Σχεδιασμένο και κατασκευασμένο με τις καλύτερες προδιαγραφές, στοχεύει στην ικανοποίηση των υψηλότερων απαιτήσεών σας, συνδυάζοντας ένα ιδιαίτερο περιβάλλον. Σας καλωσορίζω στο ξενοδοχείο Στεβάλια. Πρόκειται για ένα ξενοδοχείο μπουτίκ. Είναι δυναμικότητας 17 σουιτών. Περιλαμβάνει σουίτες Grand και Junior. Έχει 2 επισιτιστικά τμήματα, το εστιατόριο και το μπαρ, και έχει ένα πολύ όμορφο σπα, το οποίο θα κυκλοφορήσει μέσα στις επόμενες μέρες. Πιστεύουμε ότι με τη δυναμική που έχουμε και τη δυναμική που θέλουμε να αναπτύξουμε στην περιοχή, σύντομα θα μπούμε και στον κλάδο των εκδηλώσεων. Έτσι λοιπόν θα είμαστε κοντά σας και με κοινωνικές εκδηλώσεις, βαφτίσεις, αραβώνες, γάμους, για να μπορέσουμε να δώσουμε μια διαφορά στα μέχρι τώρα δρόμενα. Η διαμονή σας πιστεύω ότι θα είναι ευχάριστη, με πολλές παροχές. Διαθέτει ασυναγώνιστες τιμές με στόχο να κάνουν τη διαμονή σας να αποτελεί μια ξεχωριστή εμπειρία. Το Στεβάλια Hotel and Spa, συνώνυμο της πολυτέλειας στην παροχή υπηρεσιών, που προσφέρει ένα 3 αστέρων ξενοδοχείο, βρίσκεται στο κέντρο του γραφικού χωριού του Πηλίου Κατηχώρη. Η μοναδικότητα της τοποθεσίας του, 3 λεπτά από το κέντρο της Πορταριάς και μόνο 14 λεπτά από το κέντρο του Βόλου, με άμεση πρόσβαση στον περιφερειακό δρόμο του Βόλου Λαρίσης, καθώς και στον εθνικό δρόμο Αθήνα-Θεσσαλονίκη, καθιστά το Στεβάλια Hotel and Spa σημείο συνάντησης τόσο σε επαγγελματίες όσο και επισκέπτες αναψυχής που επιζητούν μια διαφορετική εμπειρία στην πολυτέλεια και την εξυπηρέτηση. Στο κέντρο του γραφικού χωριού του Πηλίου Κατηχώρη εγκαινιάστηκε χθες βράδυ το ξενοδοχείο 3 αστέρων Στεβάλια Hotel και Spa. Ακολουθεί αναλυτικό ρεπορτάζ. Αμέσως μετά τα νέα από το χρηματιστήριο και η πρόγνωση για τον καιρό, και στις 11 η επόμενη προγραμματισμένη ενημέρωση. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που και απόψε μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ. Το Στεβάλια Hotel and Spa αποτελεί το νέο στολίδι του Πηλίου επίτευγμα της εταιρείας εκμετάλλευσης ξενοδοχείων Άννα Σουλακίδου και ΣΥΑ ΟΜΕ. Σχεδιασμένο και κατασκευασμένο με τις καλύτερες προδιαγραφές, στοχεύει στην ικανοποίηση των υψηλότερων απαιτήσεών σας, συνδυάζοντας ένα ιδιαίτερο περιβάλλον. Σας καλωσορίζω στο ξενοδοχείο Στεβάλια. Πρόκειται για ένα ξενοδοχείο μπουτίκ. Είναι δυναμικότητας 17 σουιτών. Περιλαμβάνει σουίτες Grand και Junior. Έχει 2 επισιτιστικά τμήματα, το εστιατόριο και το μπαρ, και έχει ένα πολύ όμορφο σπα, το οποίο θα κυκλοφορήσει μέσα στις επόμενες μέρες. Πιστεύουμε ότι με τη δυναμική που έχουμε και τη δυναμική που θέλουμε να αναπτύξουμε στην περιοχή, σύντομα θα μπούμε και στον κλάδο των εκδηλώσεων. Έτσι λοιπόν θα είμαστε κοντά σας και με κοινωνικές εκδηλώσεις, βαφτίσεις, αραβώνες, γάμους, για να μπορέσουμε να δώσουμε μια διαφορά στα μέχρι τώρα δρόμενα. Η διαμονή σας πιστεύω ότι θα είναι ευχάριστη, με πολλές παροχές.
Διαθέτει ασυναγώνες τιμές με στόχο να κάνουν τη διαμονή να αποτελεί μια ξεχωριστή εμπειρία. Το Στεβάλια Hotel & Spa, συνώνυμο της πολυτέλειας στην παροχή υπηρεσιών που προσφέρει ένα 3 αστέρων ξενοδοχείο, βρίσκεται στο κέντρο του γραφικού χωριού του Πηλίου Κατηχώρη. Η μοναδικότητα της τοποθεσίας του, 3 λεπτά από το κέντρο της Πορταριάς και μόνο 14 λεπτά από το κέντρο του Βόλου, με άμεση πρόσβαση στον περιφερειακό δρόμο του Βόλου Λαρίσης καθώς και στον εθνικό δρόμο Αθήνα-Θεσσαλονίκη, καθιστά το Στεβάλια Hotel & Spa σημείο συνάντησης τόσο σε επαγγελματίες όσο και επισκέπτες αναψυχής που επιζητούν μια διαφορετική εμπειρία στην πολυτέλεια και την εξυπηρέτηση. Tú eres juicioso, veo los